I'd rather die than be that loser. I can't walk home a loser. That's been sitting a fucking year. I will die before I go home a loser. Fuck that, right? Hey, that's that fucking top class shit. Hell yeah. I'd rather die than be that loser guy. There is nothing that I won't do. There's nothing that I won't do to avoid being a loser. And if you think you could have done more, you're a loser. Οπότε, ημέρα 54, I believe. Ναι, ετοιμάζομαι να πάμε γυμναστήριο για να παίξουμε ώμους. Και λέω να μην βάλω αποσμητικό. Δεν βρωμάω. Αποσμητικό, δηλαδή το Old Spice που έχω. Και απλά να φορέσω τα ρούχα μου, pre-workout, τσιχλίτσα και πάμε για ώμους. Σήμερα πανεπιστήμιο δεν υπήρξε, διότι πώς λέγεται, χθες μας ήρθε ενημέρωση πως αυτός που θα είχαμε, ο καθηγητής που θα είχαμε στις, τι ώρα, πες 11 με 1, δεν θα ερχότανε, θα ήταν άρρωστο, θα είναι άρρωστος, κάτι τέτοιο. Και μετά, εντάξει, λέμε, ok, απλά θα έχουμε 1-2 ώρα και ένα, λέω, θα πάω να διαβάσω τη βιβλιοθήκη. Τα είχα κανονίσει όλα, είχα φτιάξει φαγητό, θα παίρνω το laptop, το είχα ρυθμίσει για να φορτίσει full. Και ξυπνάω το πρωί, λέω, άντε σήκω, πήγαινε να πας στην ώρα σου μια φορά. Και έρχεται κι άλλο email που να λέει καθηγητής που έχουμε από τις 1 ώρα μέχρι τις 3, ότι ούτε εκείνος θα έρθει, θα κάνει. Κάτι έχει κι αυτός, κάτι αρρώστηση μάλλον, ξέρω εγώ. Οπότε, άμα πήγαινα, θα πήγαινα πανεπιστήμιο μόνο για 1-2 ώρα το πρωί. 9 με 11. Που με την κίνηση και το λεωφορείο μου παίρνει 1 ώρα να πάω. Άρα είναι 1 ώρα να πάω, να κάνω αυτό το 2 ώρα που θα ήταν μόνο ασκήσεις. Και μετά 1 ώρα να γυρίσω. Και δεν ξέρω, δεν μου φαίνονταν χρήσιμο. Και ξέρω, άμα έλεγαν κάτι χρήσιμο, άμα θα γίνονταν κάτι χρήσιμο φάση σε αυτό το μάθημα σήμερα, θα μπορώ να το πάρω, γιατί έχω κάποιον φίλο που πήγε ήδη, που είχε πάει. Επειδή μένει νωρίτερα, είχε ξυπνήσει νωρίτερα από μένα και είχε πάει νωρίτερα. Καλά είναι. Οπότε έκανα σπίτι σήμερα όλη μέρα, έτρωγα μαλακίες δηλαδή. Δεν θα έπρεπε, αλλά τώρα μπορώ να πάω πίσω στο παρελθόν. Αυτό τουλάχιστον είναι το σημερινό. Πάω τώρα γυμναστήριο για ώμους. Κάνω 4 ασκήσεις μάλλον. Να, 4 ασκήσεις 16 σετ. Και άμα προλάβω θα κάνω και λίγο διάδρομο, γιατί θα πρέπει να πάρω και τον Αχιλλέα. Δεν να πάω να τον πάρω, ουσιαστικά να γίνει το ταξί του, να πάω από τα αγγλικά του, να πάω να τον πάρω από εκεί και μετά να τον πάω στην προπόνησή του που έχει το βράδυ και να κάτσω καλά στην προπόνησή για να τον πάρω από εκεί. Άρα μαλακίες. Τι να κάνουμε, αυτή είναι η ζωή αφού πήρα το δίπλωμα. Σούπερ. Αυτά για τώρα, θα δούμε μετά στο αμάξι. Οπότε πήγαμε σε γυμναστήριο, κάτσε να ανοίξει το φως. Πήγαμε gym, κάναμε όμως θα μείνουμε στο βίντεο αυτό. Κάναμε όμως αυτό και ήρθε και ένας φίλος μου που είχα καιρό να δω και θα κάνει στήθος αυτός και λέω μην τον αφήσω μόνο του, ας κάνω και μια φάση και έκανα 2 set στήθος στο incline στο Smith. Αυτά, έκανα και 10 λεπτά διάδρομο, τίποτα το ιδιαίτερο, έτσι κανονικότατο τρέξιμο. Αυτά. Τώρα είμαι στο αμάξι, περιμένω.
Θα μπορούσα να κοιμηθώ, αλλά δεν με πιάνει ύπνος. Σε τέτοια φάση βρίσκομαι. Δεν πειράζει. Αυτά για σήμερα. Τα πούμε αύριο μάλλον. Άντε γεια.